αδελφός ρωτάει εάν ο φόβος που έχει προκληθεί τώρα σε λαϊκούς και σε κληρικούς μέσω της πανδημίας και φοβόμαστε για τα εμβόλια, τρέχουμε και τα λοιπά, για την ασθένεια δηλαδή. Εάν πηγή αυτού του φόβου είναι η παραχάραξη της πίστεως τα τελευταία χρόνια, τόσο σε λειτουργικά θέματα, όσο και σε θέματα διδασκαλίας. Ναι, βασικά νομίζω η πηγή του φόβου που ζούμε αυτές τις μέρες είναι η αμαρτία, έτσι με τη γενικότερη έννοια τώρα, και κυρίως είναι ο φόβος του θανάτου, που πίσω βέβαια κρύβεται το πάθος, το κορυφαίο πάθος της φιλαυτίας. Ο άνθρωπος φοβάται μην πεθάνει. Και ακριβώς εκεί πατάει ο διάβολος, ο οποίος, όπως έλεγε ο μακαριστός ο πατήρης Σάββας Αχιλλέος, θα πάρει, λέει, την καθέδρα της υγείας. Ο διάβολος, ο αντίχριστος, και είναι αντίχριστοι πολλοί γεγόνωσοι και τώρα πάρα πολλοί αντίχριστοι υπάρχουν. Από την πρώτη στιγμή που φανερώθηκε η Εκκλησία έχουμε αντιχρίστους, όπως λέει ο Άγιος Άννης ο Θεολόγος, και ο διάβολος λειτουργεί, δρά μέσω των αντιχρίστων δυνάμεων, αλλά και των αντιχρίστων προσώπων, των προσώπων που τον ακολουθούν, και λειτουργεί με τον φόβο, έτσι, με την πλάνη, με την αίρεση και με τον τρόμο, με την τρομοκρατία, με την βία. Έτσι, βέβαια ακόμα δεν έχουμε έντονη βία, έχουμε βέβαια λίγη βία, η οποία ίσως και να ενταθεί, αλλά δρά και με την πλάνη και όπως είπαμε με αυτή την φοβία του θανάτου, με το φόβο του θανάτου, ο οποίος είναι ο κατεξοχήν φόβος που δεν μπορεί να ξεπεράσει ο άνθρωπος εάν δεν πιστεύει στον Χριστό. Γιατί ο νικητής του θανάτου είναι ο Χριστός. Νομίζω εκεί λοιπόν έγκυται η ρίζα, η αιτία του φόβου σήμερα στους ανθρώπους, το ότι δεν έχουν ξεπεράσει το φόβο του θανάτου, που σημαίνει ότι δεν έχουν αναστηθεί πνευματικά μαζί με τον Χριστό. Ενώ θα έπρεπε, τουλάχιστον εμείς που είμαστε ορθόδοξοι, βαφτισμένοι και έχουμε βαφτιστεί και μυστηριακά έχουμε δηλαδή συσταυρωθεί και συνταφεί, αυτό σημαίνει η κάθοδος μας μέσα στην Αγία Κολυμβήθρα, έτσι στο αγιασμένο είδωρ της Αγίας Κολυμβήθρας, και έχουμε συναναστηθεί, και αυτό σημαίνει η άνοδος μας, η έξοδος μας από την Αγία Κολυμβήθρα με τον Χριστό. Θα έπρεπε να ζούμε αυτή την συσταύρωση, τη συνταφή και τη συνανάσταση με τον Χριστό και να μην φοβόμαστε κανένα θάνατο και καμία πανδημία και καμία ασθένεια, και σε καμία περίπτωση δεν θα έπρεπε έτσι να βάλουμε την λογική, τον ορθολογισμό και την επιστήμη πάνω από την πίστη μας. 2.000 χρόνια η Εκκλησία μας ποτέ και οι Άγιοι Πατέρες μας ποτέ έτσι δεν έβαλαν αυτά που χρησιμοποιούν σήμερα κάποιοι από το φόβο του θανάτου, έτσι, στα πρόσωπό τους. Να καλύπτουν το πρόσωπό τους και μάλιστα στην ώρα της λατρείας. Βλέπουμε τους Αγίους μας, το Μέγα Βασίλειο, να περιποιούνται ασθενείς, να περιποιούνται και τους άλλους Αγίους μας και λεπρούς, ανθρώπους δηλαδή με κατεξοχήν μολυσματικές ασθένειες, χωρίς να παίρνουν προφυλακτικά μέτρα, έτσι, λειτουργώντας με βάση την πίστη, την αγάπη και χωρίς κανένα φόβο θανάτου. Γιατί ο θάνατος για τον πιστό δεν υπάρχει. Όπως έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, ούτε θάνατος, ούτε κόλαση, ούτε διάβολος δεν υπάρχουν για τον άνθρωπο που πιστεύει στον Θεό, που αγαπά τον Θεό. Αυτά βεβαίως υπάρχουν, λέει, και παραυπάρχουν.
αλλά για αυτούς οι οποίοι δεν πιστεύουν. Για τον πιστό, ο θάνατος είναι ένα απλό πέρασμα, είναι μια γέφυρα που μας πάει από αυτή την πρόσκαιρη ζωή, την τόσο έτσι ταραχώδη και ταλέπορο και δακρύ βρεχτή, από την κοιλάδα του κλαθμόνος μας περνάει στη χαρά και μακαριότητα της Βασιλείας του Θεού. Σε καμιά περίπτωση ο χριστιανός δεν φοβάται να πεθάνει. Γι' αυτό και έχουμε τους χριστιανούς εν καιρό πανδημίας και λοιμού με όμικρον γιώτα και πανόλους που είναι φοβερή μεταδοτική νόσος και χολέρας και οποιονδήποτε άλλων ασθενειών, να τρέχουν και να περιποιούνται τους ασθενείς χωρίς να φοβούνται μήπως ασθενήσουν και αυτοί, όπως και ασθενούσαν, και να κολλήσουν και να πεθάνουν. Έβαζαν πάνω απ' όλα την αγάπη και περιποιόντουσαν τους ασθενείς αδιακρίτως, όχι μόνο τους αδελφούς τους εν Χριστώ, γιατί στις μέρες μας βλέπουμε αυτά που βλέπουμε, διότι δυστυχώς έχει εκλείψει η πίστη από πολλούς, η πίστη στο Θεό, και έχει αντικατασταθεί από την υπερήφανη πίστη στον εαυτό μας, στην επιστήμη μας, στην τεχνολογία μας, στις γνώσεις μας, στα μέτρα μας, στα μέτρα που θα λάβουμε, τα υγειονομικά μέτρα, και στους ανθρώπους, τους ειδικούς που ξέρουν τα πάντα και θα μας καθοδηγήσουν λάνθαστα ενάντια στον αόρατο εχθρό. Όλα αυτά είναι αστεία πράγματα, έτσι, και σε καμιά περίπτωση ο πιστός δεν τα υιοθετεί. Οπότε νομίζω εκεί είναι η ρίζα του προβλήματος. Είμαστε ως χριστιανοί κάλπικοι, έτσι, επιφανειακοί, χωρίς καθόλου πίστη ή με πολύ ανεμική πίστη, με πολύ μεγάλη ολιγοπιστία. Και θα έπρεπε όλοι να αγωνιστούμε να ενισχύσουμε την πίστη μας, κληρική και λαϊκή, και οι μεν τους δε και οι δε τους μεν, όλοι να ενισχύσουμε ο ένας τον άλλον και να σταθούμε σωστά σε αυτή την πρόκληση που ζούμε, έτσι, του πονηρού, της νέας τάξης πραγμάτων που καθοδηγείται από τον πονηρό, και να μην έτσι δείξουμε αυτό που δείχνουμε, έτσι, μια απαράδεκτη, έτσι, αντιμετώπιση, τελείως αντίθετη με αυτό που έκανε 2.000 χρόνια η Εκκλησία μας σε ανάλογες περιπτώσεις. Είναι αυτό που είπαμε και προηγουμένως. Σήμερα φοβόμαστε τα πάντα, φοβόμαστε το διάβολο, φοβόμαστε τους μάγους, φοβόμαστε τα μικρόβια, τους ιούς, τις ασθένειες.